Καλησπέρα και στο σημερινό βίντεο θα τριγυρίσουμε εδώ πέρα στο κέντρο, στον πεζόδρομο της Ρόδου. Τώρα να σας δούμε μια γάτα. Ένα πατάκι ξεχασμένο. Ωραία. Πάμε να αρχίσουμε. Έχω βγάλει πάρα πολλές γάτες, θα τις δείξω στο σπίτι. Είναι εκατοντάδες σήμερα, μάλλον είναι η γατοπία. Αυτό εδώ πέρα το μνημείο για τα Άγια Ψάρια. Αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Αυτό νομίζω αξίζει για φωτογραφία. Αξίζει. Αγοράστε τα merch και ένα like και subscribe για τα βίντεο. Να μην τα τέτοια. Είδαν καλά αυτά τα μάτια μου. Μια γάτα στη γατοπία. Καλά κατεβείτε στο Να η γάτα που κάνει τη σαν... Πέρα εδώ! Ρε γάτα, κατέβα από εκεί πάνω. Σκαρφαλώσω να της πω να κατέβω. Έλα το ανεβώ για να της πω να κατέβω. Κατέβα! Είναι επικίνδυνο. Γεια σας παιδιά, μόλις τελείωσε το βίντεο. Ξαναλέω για τα merch, να τα αγοράσετε, έχω κούπα, απλά είμαστε έξω και για να μην σπάσετε την έφερα. Τσάου, τσάου, τσάου!